Κέντρο για το Παιδί είναι ένα πρόγραμμα που είναι συνεργασία του Δικτύου για τα Δικαιώματα του Παιδιού και του Solidarity Now, που συμβαίνει στο Κόμβο Αλληλεγγύης Αθήνας. Είναι ένα πρόγραμμα που απευθύνεται σε όλα τα παιδιά. Η συνεργασία μεταξύ του ΑΜΑΛΑ και του Κέντρου Αλληλεγγύης του Solidarity Now στην Αθήνα στοχεύει στο να προσφέρουμε εκπαιδευτικές υπηρεσίες σε νέους μεταξύ 16 και 25 ετών που μένουν στην Αθήνα. The way in which we collaborate is essentially about having a referral network between the two organizations. So if a bigger organization, if Solidarity Now has a case which has a strong UK element, for example, a family reunification case to the UK, they can refer it to us and we can work on the kinds of cases which we're most qualified to deal with. Η συνεργασία της κοινότητας Αφγανών μεταναστών και προσφύγων στην Ελλάδα είναι με τη Solidarity Now, όπου παρέχει χώρο στο Αλληλεγγύης Αθήνας για να κάνει η κοινότητα κάποια μαθήματα για τους Αφγανούς της κοινότητας. Ισχύσεν τη ενώση, λέει ο σοφός λαός μας, και εμείς στο Solidarity Now το καταλαβαίνουμε αυτό κάθε μέρα με τη δουλειά μας. Η συνεργασία επιτρέπει σε όλα τα μέρη να ξεκινάνε κάνοντας καλύτερα αυτό που ξέρουν να κάνουν καλύτερα. Και καθώς συνεργάζονται, μαθαίνουν και άλλα πράγματα, αποκτούν και άλλες πηγές έμπνευσης, κινητοποιούνται δυνάμεις που δεν ξέραμε ότι είχαμε, αλλά τις έχουμε και τις φτιάχνουμε και τις πολλαπλασιάζουμε. Σκοπός του δικτύου είναι μια ζωή καλύτερα για τα παιδιά. Τα παιδιά να είναι ασφαλή, να είναι υγιή, προστατευμένα και φροντισμένα. Η συνεργασία με το Solidarity Now βοηθάει στην επίτευξη αυτού του σκοπού. Οι γονείς των παιδιών που έρχονται εδώ λαμβάνουν υπηρεσίες από το Solidarity Now, οπότε μια οικογένεια αντιμετωπίζεται πάλι από πολλές πλευρές. Και αυτό φυσικά επιδρά πάνω στην ευημερία, στην ανάπτυξη ενός παιδιού που δεν είναι ανεξάρτητο, αλλά είναι πολύ στενά εξαρτημένο από την οικογένειά του και το περιβάλλον μέσα στο οποίο μεγαλώνει. Μέσω της συνεργασίας του ΑΜΑΛΑ με το Solidarity Now έχουμε καταφέρει, παρά τις αδειξότητες της πανδημίας, να επιτύχουμε μερικά σημαντικά πράγματα. Το πρώτο εξάμηνο του 2020 αποφύτησαν από τα προγράμματά μας περίπου 20 νέοι πρόσφυγες και μετανάστες. Cooperation between civil society organizations is very helpful, especially for smaller organizations like RLS, because it puts you in the position where you can share expertise and background knowledge so that tiny organizations don't have to reinvent the wheel. Οι συνεργασίες είναι πολύ σημαντικές και αυτό γιατί γνωριζόμαστε καλύτερα, δημιουργούμε σχέσεις εμπιστοσύνης, ανταλλάσσουμε καλές πρακτικές και βελτιωνόμαστε. Και τελικά το αποτύπωμα που αφήνεται στην κοινωνία των πολιτών είναι μεγαλύτερο. Διότι εκτός από πηγή έμπνευσης, η συνεργασία μας μαθαίνει και καινούργια πράγματα. Το πιο σημαντικό απ' όλα όμως είναι ότι η συνεργασία δημιουργεί γέφυρες συνεννόησης, κατανόησης, γέφυρες αγάπης τελικώς, φροντίδας, αλληλεγγύης. Αυτές οι γέφυρες είναι απαραίτητες για να φτιαχτεί η πιο ακριβή μορφή κεφαλαίου που είναι η εμπιστοσύνη. Είμαστε σε ένα πεδίο που έχει τεράστιες ανάγκες. Οι συνεργασίες μας επιτρέπουν να ανταποκριθούμε σε αυτές τις ανάγκες όσο συντομότερα και αποτελεσματικότερα μπορούμε. Συνεχίζουμε όλοι μαζί εδώ γιατί έχει αξία το κάθε παιδί που φεύγει από εδώ να είναι λίγο πιο χαρούμενο, λίγο πιο ευτυχισμένο, λίγο πιο χαμογελαστό. Γιατί στη δικιά μας δουλειά, στη δουλειά που είναι να ζήσουμε και να βοηθήσουμε να ενισχυθούν οι αξίες της αλληλεγγύης και της ανοχής και της κατανόησης, χωρίς εμπιστοσύνη δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Γι' αυτό συνεργαζόμαστε και γι' αυτό η συνεργασία είναι συστατικό στοιχείο της φυσιονομίας μας στο Solidarity Now και το Κέντρο Αλληλεγγύης είναι η ψυχή της.